Και γεια σας παιδιά, είμαι ο Xrandom και σήμερα θα παίξουμε Skywars. Solo που είμαι μόνος μου, δεν έχω φίλους. Και αυτά, πάμε να παίξουμε. Και ναι, θα μπούμε στο Solo Zen, μετά στο Solo Normal. Και ναι, δεν μας μείνει χρόνος. Ας πάμε να παίξουμε και κάτι άλλο. Χωρίς φίλους φυσικά. Έτσι είναι ο Xrandom. Τους έχει σκοτώσει όλους. Επειδή είμαι ο σατανάς. Έχουμε καλά πράγματα πιστεύω. Ωραία. Θα πρέπει να ρασάρουμε σε αυτό εδώ το νησάκι, το ωραίο. Βασικά δεν μου αρέσει. Τέλος πάντων, να μην πολύ λέω. Πάμε εδώ, θα ρίξουμε ένα αέριο σε σένα. Θα φύγουμε γρήγορα. Θα πάρουμε αυτά. Εσύ και εσύ τώρα. Οι παλεύεις, τέλος πάντων. Μόλις σε σκότωσα, για κάποιο λόγο σε σκότωσα. Και ναι, είναι το πρώτο μου βίντεο. Δεν έχω πολύ μεγάλη επιφέρεια. Δεν ξέρω αν μιλάω, εντάξει. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Ωραία, έπεισα κάτω. Ωραία. Και πάμε εδώ να κάνουμε, τουλάχιστον να σκοτώσουμε κανονικά κάποια άτομα. Όχι όπως πριν, που ήταν ένας που πέσε μόνος του. Ναι. Γεια σου! Τι με εσύ, τι κάνεις εκεί? Γεια σου και σένα. Άντε γεια σου και σένα. Ωραία. Τους σκοτώσαμε. Ακούστε και κάπως. Τέλος πάντων. Σε προκαλάσαι με ήσυχο. Δεν έχω ζήσει ακόμα τα 30 μου. Θα πρέπει να σπάσουμε αυτό που δέχεται ο άλλος. Ωραία. Και πώς πάω τόσο γρήγορα. Τι έγινε? Κάτι έγινε. Κόλλησαμε στο Anvil. Ωραία, πάμε να παίξουμε στο Normal. Και ναι, αυτό έχω να πω. Αυτή μου αρέσει πίστα πάρα πολύ. Το έχω δει από τόσους YouTubers. Τον έχω παίξει τόσες φορές και μου αρέσει. Τέλος πάντων, ναι, πολύ ωραία. Πάμε να ρασάρουμε ξανά όπως πριν. Αν θυμάστε που πεθάναμε. Άντε γεια. Γεια σου, τι κάνεις? Δεν με νοιάζει πως είσαι. Τι μου πει να σε σκοτώσω? Γιατί και ρίξεις κάτι, θα πάω σπίτι σου και θα σε σκοτώσω, όπως θα κάνω και τώρα στο Minecraft. Αν σε σκοτώσω εγώ. Τι κάνω αυτή ρε, ομάδα? Από ό,τι κατάλαβα όχι. Πάει ο άλλος. Είναι αυτός. Είναι μωρέ. Τι κάνεις εσύ, τι κάνεις, με κλέβεις.
εκεί. Σκότωσα, συγγνώμη φίλε μου, αλλά έπρεπε να πεθάνεις. Τώρα θα φάμε αυτό. Θα πάμε αυτό. Θα βάλουμε αυτό εδώ κάτω. Θα βάλουμε αυτό εδώ. Και πάμε. Μπήσα με τι να λύσω. Απλά παίζω Minecraft σαν καλό παιδάκι που δεν είμαι. Και ναι, θα πρέπει να το σκοτώσω γρήγορα για να μην είναι και μεγάλο το βίντεο. Το θέμα είναι που να είναι. Πού είσαι? Πού είσαι? Μας χάρισε την ωραία νίκη, χρυσή νίκη. Αυτά από μένα. Ειρήνη στον κόσμο. Γεια!